Στο σημερινό σεμινάριο θα δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα νέα εργαλεία του προγράμματος Tremury για να κάνουμε αποτίμηση και ενισχύσεις σε κατασκευές οι οποίες έχουν σύνθετη μορφή, μη κανονική, όπως είναι για παράδειγμα οι ναοί, οι εκκλησίες, τα μνημεία και άλλα κτίρια ανοιχτής μορφής. Κατά τη διάρκεια του καθημερινού σχεδιασμού, κάποιες φορές περιοριζόμασταν από τα όρια που έθετε το ίδιο το πρόγραμμα για τον καθορισμό του μαθηματικού μοντέλου προσομοίωσης. Το ιδανικό μας θα ήταν να είναι η ίδια η κατασκευή η οποία θα καθορίζει τον τρόπο υπολογισμού. Για παράδειγμα, ας δούμε τι συμβαίνει με τον υπολογισμό με την μέθοδο της pushover για σεισμικούς ελέγχους. Η προϋπόθεση για να μπορούμε να τον εφαρμόσουμε, σύμφωνα με τους σύγχρονους κανονισμούς, είναι η συμπεριφορά να μοιάζει με αυτή του κουτιού. Να είναι λοιπόν ένα box, όπως λέμε, να υπάρχουν δάπεδα, κλειστά περιγράμματα, για να μπορέσουμε να έχουμε ένα αξιόπιστο μοντέλο. Από την άλλη όμως αυτό είναι κάτι που δεν συναντάται συχνά σε παλαιά κτίρια, οπότε η ομάδα ανάπτυξης του Tremury έπρεπε να βρει και νέα εργαλεία, να προσθέσει νέα υπολογιστικά εργαλεία για να μπορέσει ο μελετής να κάνει περισσότερους ελέγχους. Σε κτίρια λοιπόν όπως είναι ειδικότερα οι ναοί, εκκλησίες, μνημεία κλπ. Ο σχεδιασμός εξαρτάται από το ίδιο το δομικό στοιχείο. Σε αυτές λοιπόν τις περιπτώσεις τίθεται ένα σημαντικό ερώτημα. Αυτός ο τύπος κτηρίων δεν μπορεί να υπολογιστεί με την pushover ή απλά χρειάζεται πρόσθετος υπολογισμός ο οποίος θα λαμβάνει υπόψη τις ιδιαιτερότητες αυτών των κτηρίων. Προφανώς λοιπόν αυτές οι κατασκευές μπορούν και πρέπει να υπολογιστούν μέσω της pushover, αλλά χρειάζεται να είμαστε σε θέση να προσδιορίσουμε τη σωστή μέθοδο, ανάλογα με το τμήμα του κτηρίου που εξετάζουμε. Ως εκ τούτου λοιπόν θα υπάρχουν τμήματα του κτηρίου και οι εκκλησίες λοιπόν έχουν κλειστά περιγράμματα στην περίμετρο για παράδειγμα, οι οποίες θα υπολογιστούν, τα οποία θα υπολογιστούν με την pushover ανάλυση σε καθολικό επίπεδο. Θα υπάρχουν όμως και άλλα μέρη τα οποία θα χρειαστεί να τα ελέγξουμε τοπικά μέσω του υπολογισμού των κινηματικών μηχανισμών. Ένα τέτοιο λοιπόν κτίριο, αυτή εδώ η εκκλησία, βλέπετε ότι έχει υποστεί βλάβες από ένα σεισμό. Βλέπετε ότι δεν υπάρχει έννοια του δαπέδου ή της στάθμης θα έλεγα. Έχουμε μόνο τη στέγη. Και αυτή είναι μια περίπτωση η οποία θα μας δυσκόλευε στο να δημιουργήσουμε ένα συνολικό μοντέλο και να προσπαθήσουμε μόνο από αυτό να πάρουμε τα αποτελέσματα για όλους τους ελέγχους. Μέσω λοιπόν του νέου επιλήτη που στο Tremury ονομάζεται Open, μέσω λοιπόν αυτού του επιλήτη που στο Tremury ονομάζεται Open, έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε περαιτέρω υπολογισμούς και να δουλέψουμε πλέον σε όψη αντί σε κάτωψη. Όλα αυτά θα τα δούμε αμέσως μετά. Ο χρήστης λοιπόν ξεπερνάει αυτά τα γεωμετρικά όρια στο σχεδιασμό, μπορεί να εισάγει τους τοίχους σε όψη στο περιβάλλον εργασίας του προγράμματος και έτσι σε συνδυασμό με τον έλεγχο τοπικών μηχανισμών που έχουμε δει σε άλλο σεμινάριο, μια τέτοια κατασκευή μπορεί να ελεγχθεί συνολικά από το καθολικό μοντέλο τόσο για την εκτός επίπεδου αστοχία, αν έχουμε για παράδειγμα πιθανότητα ανατροπής, όσο και για την εντός επίπεδου συμπεριφορά των τοίχων. Στο Tremury λοιπόν έχουμε μια σειρά από εξειδικευμένα εργαλεία για να ελέγξουμε κτίρια από φέρουσα τοιχοποιία. Είπαμε λοιπόν ότι το πρώτο είναι η pushover ανάλυση. Το πρόγραμμα έχει 24 αυτόματα σενάρια που μπορούμε να εκτελέσουμε. Όμως μπορούμε, αν θέλουμε, για συγκεκριμένο σεισμικό γεγονός να σαρώσουμε όλες τις διευθύνσεις, τις πιθανές και να κάνουμε περισσότερες pushover αναλύσεις. Επίσης, πολύ σημαντικό είναι ότι μπορούμε να
απομονώσουμε έναν τοίχο από τη συνολική κατασκευή και να κάνουμε pushover μόνο για αυτόν, θεωρώντας αποκομμένο από την υπόλοιπη κατασκευή μας. Υπάρχει η ελαστική ανάλυση, η οποία αφορά σεισμόπληκτα με βάση τις διατάξεις της ΔΑΕΦΚ. Υπάρχει ο έλεγχος στα κατακόρυφα φορτία, στατικά, μέσω του Ευρωκώδικα 6, και εκεί λοιπόν εκτελούνται όλοι οι έλεγχοι, για παράδειγμα για κεντρότητες, λιγυρότητες κλπ. Υπάρχει η δυναμική ανάλυση, η οποία μας βοηθάει να βρούμε τον κόμβο ελέγχου, ο οποίος θα χρησιμοποιηθεί στην pushover. Υπάρχει η ανάλυση ευαισθησίας, η οποία βοηθάει πάρα πολύ σε προκαταρκτικές μελέτες για να μπορέσουμε πρώτον να κατευθύνουμε τα συνεργεία, να δούμε από πού θα πάρουμε περισσότερα εργαστηριακά, περισσότερα δείγματα, ή επίσης μπορούμε σε πρώτο στάδιο να κάνουμε αναλύσεις και να δούμε αν απαιτούνται ενισχύσεις εκτεταμένες ή όχι σε ένα φορέα. Παράλληλα υπάρχει ο έλεγχος τοπικών μηχανισμών, αυτό που βλέπετε κάτω δεξιά. Μπορούμε λοιπόν να δημιουργήσουμε όσα σενάρια θέλουμε και να διερευνήσουμε την πιθανότητα ανατροπής τείχου ή τμήματος τείχου εκτός του επίπεδου. Υπάρχει η σεισμική ανάλυση για την εκτός επίπεδου κάμψη, η οποία εκτελείται αυτόματα από το πρόγραμμα για όλους τους τείχους συνολικά. Εκεί λοιπόν μιλάμε για την επιφάνεια του τείχου και όχι για τμήματα. Και πρόσφατα έχει προσθεθεί ο έλεγχος αψίδων και θόλων μέσω της γραμμής όθησης. Και τελευταία δυνατότητα είναι το Open μόντουλο, ο επιλύτης αυτός, ο οποίος θα δούμε σε λίγο πώς μπορεί να μας βοηθήσει να κάνουμε περισσότερους ελέγχους σε κτίρια με ανοιχτή, όπως λέμε, μορφή, ή σε κτίρια τα οποία δεν έχουν καθορισμένο όροφο, καθορισμένη στάθμη. Να θυμίσουμε ότι στο Τρεμούρι έχουμε μία σειρά από διάφορες δυνατότητες. Μία από αυτή, για παράδειγμα, είναι οι ενισχύσεις με σύγχρονα υλικά, όπως είναι για παράδειγμα τα FRP, τα FRCM, για παράδειγμα της εταιρείας Syndecno. Μπορούμε να κάνουμε έλεγχο σε υπέρθυρα. Εδώ βλέπετε κάποια screenshot από τα παράθυρα που διαθέτει το Τρεμούρι. Μπορούμε επίσης να δούμε και να ελέγξουμε υπέρθυρα από τοιχοποιία, από λιθοσώματα και κονίαμα, να ελέγξουμε στοιχεία από σκυρόδεμα, στοιχεία από χάλιβα, όπως είναι τα δοκάρια, υποστηλώματα ή δοκάρια με διάφορες μορφές. Στο συγκεκριμένο παράθυρο βλέπουμε υποστηλώματα κυκλικά, με εξάπλευρα ή πολύγωνα. Μπορούμε να κάνουμε ελέγχους και για τα σεισμικά φορτία και για τα στατικά φορτία με δεδομένο τον οπλισμό, το διαμέκη και τους συνδετήρες, τόσο για δοκάρια όσο και για υποστηλώματα. Να κάνουμε ενισχύσεις με ειδικά υλικά και σε στοιχεία από σκυρόδεμα. Επίσης να ελέγξουμε υποστηλώματα τοιχοποιίας, δάπεδα και πλάκες με ειδικές μορφές, ειδικά σχήματα από ξύλο και σκυρόδεμα, από τούβλα, από διπλές ανίδες, δοκιδωτές πλάκες κλπ. Χαλιβδόφυλλα, θολωτές. Μπορούμε επίσης να δούμε τι επιρροή θα έχει η δημιουργία ενός ανοίγματος σε έναν τοίχο, χωρίς λοιπόν να ξανατρέξουμε καθολικά την pushover. Τοποθετούμε το άνοιγμα στο μοντέλο μας και βλέπουμε πώς επηρεάζεται η καθολική απόκριση του φορέα. Και υπάρχουν και άλλα πρόσθετα, τα οποία σιγά σιγά προσαρμόζονται και στα ελληνικά δεδομένα, όπως είναι για παράδειγμα συνδέσεις από ξύλο, συνδέσεις μεταλλικών στοιχείων, υπολογισμός φορτίων ανέμου και χιονιού, υπολογισμός θόλων, αψίδες κλπ. Όλα όσα είδατε λοιπόν προστίθενται στο Τρεμούρι
σε κάθε έκδοση. Σήμερα όμως σε αυτό το σεμινάριο θα επικεντρωθούμε σε κτίρια, όπως είπαμε, τα οποία δεν έχουν συμπεριφορά κουτιού. Για τέτοια κτίρια είχαμε λοιπόν τα εργαλεία που είδαμε. Μπορούσε λοιπόν ο μελετητής να χρησιμοποιήσει pushover για τα τμήματα εκείνα του κτιρίου τα οποία έχουν κλειστό περίγραμμα, και αυτά που είχαν ανοιχτό περίγραμμα θα μπορούσαν να μελετηθούν με άλλα εργαλεία. Ένα από αυτά είναι ο έλεγχος τοπικών μηχανισμών για την εκτός επίπεδου, όπως βλέπουμε στην πρώτη εικόνα. Εδώ, στην δεύτερη όμως εικόνα, εδώ απαιτείται να ελέγξουμε στο ίδιο το επίπεδο του τοίχου τι γίνεται. Για το λόγο λοιπόν αυτό, στη τελευταία έκδοση του Τρεμούρη, προσθέθηκε αυτός ο επιλήτης, ένα νέο module που ονομάζεται Open. Αυτό λοιπόν έχει κατάλληλες λειτουργίες οι οποίες επιτρέπουν στο χρήστη του προγράμματος να κάνει γρήγορα και εύκολα μια ακριβή προσομοίωση, ακόμα και του πιο σύνθετου μοντέλου. Μέσω λοιπόν της εισαγωγής σε όψη, όπως θα δούμε σε λίγο από ένα παράδειγμα που έχουμε δημιουργήσει, εισάγουμε ένα DXF, δημιουργούμε τους τοίχους ακριβώς με τη γεωμετρία που θέλουμε, με καμπύλα για παράδειγμα, παράθυρα, με αψίδες κλπ. Και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε νέα εργαλεία και να κάνουμε νέους ελέγχους για να δούμε ποια είναι πραγματικά η συμπεριφορά και η αντοχή ενός τέτοιου κτηρίου. Η εισαγωγή λοιπόν στο Τρεμούρι γίνεται μέσω όψης, δεν δουλεύουμε με στάθμες, σε αντίθεση με ό,τι κάναμε για το καθολικό μοντέλο. Εδώ λοιπόν στο παράδειγμα, που θα δούμε και σε λίγο, φέρνουμε την όψη ενός τοίχου που θέλουμε να μελετήσουμε και εκτελούμε γραμμικές ή μη γραμμικές αναλύσεις για να δούμε τη συμπεριφορά του. Είναι λοιπόν σημαντικό το ότι έχουμε εργαλεία για να δούμε πώς συμπεριφέρεται συνολικά το κτίριο, πώς συμπεριφέρεται τα κλειστά του τμήματα. Μπορούμε να δούμε τι γίνεται με την εκτός επίπεδου παραμόρφωση, με την εντός επίπεδου και μέσω της κινηματικής ανάλυσης να δούμε αυτή η μη γραμμική συμπεριφορά που έχουν τέτοιου είδους στοιχεία, όπως είναι αυτή η τύχη, να κάνουμε τους βασικούς ελέγχους και να πάρουμε αποφάσεις για να κάνουμε τις απαραίτητες επεμβάσεις για να έχουμε επάρκεια. Μία λοιπόν από αυτές τις επεμβάσεις μπορεί να είναι για παράδειγμα και η εισαγωγή ελκυστήρα, όπως βλέπουμε κάτω δεξιά στο παράθυρο. Έχουμε λοιπόν μη γραμμική συμπεριφορά, έχουμε τις καμπύλες ικανότητας που θα δούμε σε λίγο πώς μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε και να ελέγξουμε εάν οι επεμβάσεις που κάνουμε διορθώνουν την κατάσταση ή χρειάζεται περαιτέρω ενίσχυση. Με τον τρόπο αυτό λοιπόν οι μελετητές έχουν όλα τα εργαλεία που απαιτούνται για να προσομοιώσουν και να αναλύσουν ένα σύνθετο κτίριο. Έχουμε λοιπόν μοντελοποίηση σε κάτωψη και σε ορόφους ή μοντελοποίηση σε όψη, ανάλυση καθολικού φορέα μέσω της pushover, ανάλυση μεμονωμένου τοίχου μέσω της pushover πάλι εντός του επίπεδου και κινηματική ανάλυση για την εκτός επίπεδου και τον έλεγχο τοπικών μηχανισμών, κινηματική ανάλυση εντός του επίπεδου μέσω του νέου επιλήτη Open. Πάμε λοιπόν σε αυτό το πραγματικό παράδειγμα. Σε αυτό το κτίριο βλέπουμε ότι δεν υπάρχουν οριζόντια στοιχεία. Η εξωτερική τύχη συνδέονται μέσω των πλαϊνών στεγών με το κεντρικό φορέα. Εδώ λοιπόν χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα εργαλεία του επιλήτη Open για να κάνουμε περαιτέρω ελέγχους. Μέσα λοιπόν από το περιβάλλον εργασίας του Τρεμούρι, το οποίο μπορεί να το έχετε και στην ελληνική γλώσσα, θα δούμε πώς γίνεται η εισαγωγή DXF αρχείου σε όψη πια, όχι σε κάτωψη όπως έχουμε συνηθίσει και έχουμε παρουσιάσει σε άλλα σεμινάρια. Πάμε λοιπόν στο τελευταίο εικονίδιο. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι εμφανίζεται ένα δεύτερο παράθυρο. Η οθόνη μας είναι μοιρασμένη, όπως βλέπετε, αριστερά είναι η κάτωψη και δεξιά είναι η επιφάνεια που θα δουλέψουμε σε όψη για να εισάγουμε ένα αρχείο DXF
και να αρχίσουμε να σχεδιάζουμε τον τοίχο τον οποίο θέλουμε να μελετήσουμε, όχι για την εκτός επίπεδου συμπεριφορά του, η οποία καλύπτεται, όπως έχουμε πει, με το local mechanism, αλλά με τη νέα λειτουργία open. Εδώ λοιπόν έχουμε μοιρασμένη την οθόνη, όπως είπαμε, και πάμε να εισάγουμε τα στοιχεία για να περιγράψουμε τον τοίχο. Πατώντας λοιπόν στο σχετικό εικονίδιο, εισάγουμε ένα αρχείο DXF στην κατάλληλη κλίμακα και το φέρνουμε στην επιφάνεια εργασίας του προγράμματος Tremuri. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα θα αφήσουμε την κλίμακα κατά χ και κατά ψ 1 και 1, και εδώ επιλέγουμε λοιπόν η σημείο εισαγωγής και φέρνουμε μέσα το σχέδιό μας. Αυτό λοιπόν, θυμηθείτε, είναι η εξωτερική πλευρά αυτού του ναού. Επειδή ακριβώς δεν έχει συμπεριφορά κουτιού, είπαμε ότι θα περιγράψουμε το φορέα μας με τις νέες λειτουργίες του Open και θα κάνουμε μετά τις επιμέρους αναλύσεις. Από το γνωστό παράθυρο του Tremuri εδώ θα δώσουμε το υλικό, θα καθορίσουμε λοιπόν το πάχος και το τύπο του τοίχου μας. Στο παράθυρο του υλικού καθορίζουμε λοιπόν τον τοίχο και από εκεί και πέρα θα πρέπει να επιλέξουμε αν θα χρησιμοποιήσουμε polyline, δηλαδή συνεχόμενες γραμμές για να δείξουμε το περίγραμμα, ή αν θα χρησιμοποιήσουμε ένα ορθογώνιο. Ανάλογα με την περίπτωση, ό,τι μας διευκολύνει επιλέγουμε. Πατώντας το OK, θα πάμε λοιπόν να εισάγουμε το πρώτο σχήμα. Ξεκινάμε λοιπόν από κάτω αριστερά και συνεχίζουμε έχοντας ενεργά τα σημεία έλξης. Τώρα λοιπόν θα δώσουμε ένα τόξο, θα το αλλάξουμε πάλι σε ευθεία και με τον τρόπο αυτό θα σχεδιάσουμε το περίγραμμα του τοίχου μας. Θυμηθείτε ότι ο στόχος μας σε αυτή την περίπτωση είναι να περιγράψουμε την κάτωψη όπως είναι στην πραγματικότητα, όπως είναι στην κατασκευή μας. Επειδή ακριβώς δεν μας ενδιαφέρουν τα δάπεδα και οι όροφοι, βλέπετε ότι η διαδικασία είναι πολύ πιο απλή. Δημιουργούμε λοιπόν τη μορφή που έχει ο τοίχος, χωρίς τα ανοίγματα αρχικά. Βλέπετε λοιπόν μια solid επιφάνεια με κίτρινο χρώμα στην οθόνη. Έχουμε φτιάξει λοιπόν την τοιχοποιία μας και σε δεύτερο χρόνο θα περάσουμε, θα καθορίσουμε τα ανοίγματα. Πάμε λοιπόν στην αντίστοιχη εντολή και από εδώ θα καθοριστούν τα ανοίγματα πάνω στην όψη. Σκεφτείτε ότι όταν κάναμε την ίδια διαδικασία σε κάτωψη δεν μπορούσαμε να περάσουμε αψίδες, θόλους κλπ. Έπρεπε να βάλουμε τα περιγεγραμμένα ορθογώνια. Εδώ όμως η διαδικασία είναι πολύ πιο ακριβής. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να δημιουργήσουμε το άνοιγμα όπως ακριβώς υπάρχει στην κατασκευή και με γραμμές λοιπόν και τόξα το πετυχαίνουμε με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία και για τις άλλες πόρτες. Ξανά λοιπόν εισαγωγή του τόξου και των γραμμών. Δημιουργείται λοιπόν η οπή και συνεχίζουμε την περιγραφή του τοίχου. Αυτό λοιπόν γίνεται στο επίπεδο της όψης. Ανάλογα με το κτίριο μπορείτε να επαναλάβετε τη διαδικασία και για τις άλλες πλευρές του κτιρίου. Εδώ επιλέγουμε ένα κύκλο για να καθορίσουμε το τελευταίο άνοιγμα και πλέον έχουμε ολοκληρώσει την περιγραφή.
Εάν λοιπόν πάμε στο 3D μας, θα δούμε ότι έχουμε δημιουργήσει κάτω αριστερά, όπως βλέπετε, αυτόν τον τοίχο. Είναι τμήμα του κτηρίου μας, αλλά θα ελεγχθεί συγκεκριμένα ως ένας μεμονωμένος τοίχος. Με τον τρόπο λοιπόν αυτό ελέγχουμε μάλλον και την εκτός επίπεδου μέσω του local mechanism, αλλά και την εντός επίπεδου παραμόρφωση. Εάν πάμε σε ένα δεύτερο σημείο, βλέπετε λοιπόν ότι επιλέγουμε την περασιά με το νούμερο 37, μπορούμε πάλι να εισάγουμε το DXF, το σχέδιό μας όπως το έχουμε δημιουργήσει νωρίτερα, και φέρνουμε αυτή τη μορφή του τοίχου. Επαναλαμβάνουμε διαδικασία ό,τι ακριβώς κάναμε πριν, είτε με πολυγραμμή είτε με ορθογώνια. Θα καθορίσουμε τη μορφή που έχει ο τοίχος και μετά θα προσθέσουμε τα ανοίγματα. Επαναλαμβάνω, αυτή η διαδικασία γίνεται για όλες τις περασιές που εμείς θεωρούμε κρίσιμες. Εάν έχετε ένα κτίριο στο οποίο επαναλαμβάνονται, δεν χρειάζεται να γίνει ο έλεγχος παντού. Όμως με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε όλα τα εργαλεία που έχει το τρεμούρι για να κάνουμε τους βασικούς ελέγχους. Κλείνουμε λοιπόν εδώ με την τελευταία πολυγραμμή. Καθορίζεται με κίτρινο χρώμα πάλι ο τοίχος μας. Έχουμε το πάχος, έχουμε τα μηχανικά χαρακτηριστικά του υλικού. Η γεωμετρία μόλις ολοκληρώθηκε και θα δούμε στο εσωτερικό με κόκκινο χρώμα ότι έχει δημιουργηθεί και αυτή η περασιά, άρα είναι έτοιμο μέσα στο περιβάλλον του Open, στον επιλήτη του Open, να κάνουμε τους ελέγχους που απαιτούνται. Να σημειώσουμε, το είπαμε και στην αρχή, ότι η λειτουργία Open, ο επιλήτης Open, περιλαμβάνεται στην κινηματική ανάλυση. Για να μπορέσει λοιπόν κάποιος να χρησιμοποιήσει τις λειτουργίες του Open, πρέπει να έχει αυτό το πρόσθετο που λέγεται local mechanism, έλεγχος τοπικών μηχανισμών. Πάμε λοιπόν στο αντίστοιχο πεδίο, στην κινηματική ανάλυση, για να δούμε τι χρειάζεται να κάνουμε για να ελέγξουμε τους τοίχους που δημιουργήσαμε πριν. Αρχικά θα πάμε να καθορίσουμε ένα block, ένα κινηματικό μηχανισμό. Το έχουμε δείξει και σε άλλο σεμινάριο που αφορά την εκτός επίπεδου αστοχία και την πιθανότητα ανατροπής. Δίνουμε λοιπόν εδώ ένα όνομα. Κάτω βλέπετε ότι στον τύπο υπάρχει το εκτός επίπεδου και το εντός επίπεδου. Και πάμε να δούμε πώς θα ελέγξουμε λοιπόν τη συμπεριφορά του τοίχου. Πάμε να δούμε πώς θα πάρουμε αποφάσεις για το αν χρειάζονται ενισχύσεις ή όχι. Είπαμε λοιπόν ότι δεν φτάνει σε αυτή την περίπτωση να εκτελέσουμε pushover ανάλυση. Χρειάζονται λοιπόν τα εργαλεία που περιλαμβάνονται στον κινηματικό μηχανισμό. Κάνοντας δεξί κλικ, ζητάμε από το πρόγραμμα να αναγνωρίσει μόνο του την επιφάνεια, αυτό το κλειστό περίγραμμα που βλέπουμε σε όψη. Να σημειώσουμε ότι πρακτικά το τρεμούρι εδώ αναγνωρίζει τις μάζες οι οποίες πρέπει να ληφθούν υπόψη, αφαιρώντας τα ανοίγματα, όπως τα βλέπουμε στην οθόνη μας. Έχουμε λοιπόν το κλειστό περίγραμμα, έχουμε αυτό το μπλοκ όπως λέμε, και πάμε να του δώσουμε ένα σημείο στήριξης. Ένα πόλο περιστροφής γύρω από τον οποίο θα γίνει ο έλεγχος ανατροπής. Αυτή τη διαδικασία την έχουμε δει αναλυτικά και σε ένα άλλο σεμινάριο για το τρεμούρι, για το έλεγχο τοπικών μηχανισμών, αλλά θα το δούμε και εδώ πέρα. Στην ουσία πρέπει να επιλέξουμε εάν αυτή η στήριξη βρίσκεται στο έδαφος ή σε ανώτερο ύψος, και εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι γίνεται ο έλεγχος με βάση τα δεδομένα που έχουμε δώσει οπωσδήποτε για το σεισμό και μας βγάζει το πρόγραμμα αν ικανοποιείται ή όχι ο έλεγχος αυτός. Στην περίπτωση λοιπόν που δεν ικανοποιείται, πρέπει να κάνουμε τις σχετικές επεμβάσεις για να διορθώσουμε την κατάσταση. Πατάμε λοιπόν το OK
και το play. Εδώ βλέπετε πάνω αριστερά ότι υπάρχει η τομή του τοίχου με βάση το πάχος που έχουμε δώσει. Και αν πατήσουμε και το τρισδιάστατο για να δούμε τι ακριβώς έχει γίνει, θα δούμε λοιπόν την κατασκευή όπως την έχουμε δημιουργήσει στο 3D μας και εδώ έχουμε την απαραμόρφωτη και την παραμορφωμένη κατάσταση. Αυτό λοιπόν που προσφέρει ο Epilitis Open είναι η κινηματική ανάλυση στο επίπεδο του τοίχου. Το out of plane όπως λέμε το ελέγξαμε, τώρα πάμε να δούμε το in plane. Επιλέγουμε για παράδειγμα το μεσαίο τοίχο αυτού του κτηρίου. Αυτός αποτελείται όπως βλέπουμε από 3 καμάρες. Αρχικά θα δημιουργήσουμε ένα νέο κινηματικό μηχανισμό, ένα νέο σενάριο λοιπόν από το αντίστοιχο πεδίο. Πατάμε λοιπόν στο συν, δίνουμε ένα όνομα και τώρα επιλέγουμε ως τύπο το in plane. Πατάμε το OK και το ενεργοποιούμε. Στη συνέχεια θα δημιουργήσουμε το block ή λοιπόν θα επιλέξουμε τα άκρα του περιγράμματος ή πιο γρήγορα θα κάνουμε ένα δεξί κλικ και θα ζητήσουμε από το ίδιο το πρόγραμμα να αναγνωρίσει τη μορφή του και αμέσως μετά με την εντολή divide θα δημιουργήσουμε μια κινηματική αλυσίδα. Στην ουσία θα σπάσουμε το ενιαίο block σε μικρότερα, εισάγοντας για παράδειγμα τις πιθανές γραμμές αστοχίας, οι οποίες θα μετατρέψουν τον ενιαίο τοίχο σε μια κινηματική αλυσίδα από άκαμπτα blocks. Αφού λοιπόν γίνει αυτό, στη συνέχεια θα εισάγουμε τις αρθρώσεις εσωτερικές και εξωτερικές για να μπορέσει αργότερα να εκτελεστεί και η ανάλυση. Έχουμε λοιπόν τα επιμέρους τμήματα και μέσω της αντίστοιχης εντολής θα εισάγουμε αρχικά τις εξωτερικές αρθρώσεις όπως λέμε και μετά τις εσωτερικές. Αυτές λοιπόν με το γαλάζιο θα είναι εσωτερικές αρθρώσεις. Μπορούμε έτσι να δημιουργήσουμε όσους κινηματικούς μηχανισμούς θέλουμε για να τους ελέγξουμε. Εδώ λοιπόν ενεργοποιούμε τον κινηματικό μηχανισμό. Αρχικά θα εκτελέσουμε μια γραμμική ανάλυση θεωρώντας ότι ο τοίχος μας εδράζεται στο έδαφος απευθείας. Εκτελείται λοιπόν από το ίδιο το πρόγραμμα και εδώ βλέπουμε ότι ο έλεγχος δεν ικανοποιείται, καθώς σε όρους επιταχύτησης το capacity είναι μικρότερο από το demand, από το target. Μία άλλη χρήσιμη λειτουργία είναι η εμφάνιση των παραμορφώσεων στο επίπεδο του τοίχου. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι σταδιακά αυξάνονται οι παραμορφώσεις καθώς αυξάνεται και η σεισμική δύναμη και μπορούμε όπως και στην εκτός επίπεδου αστοχία να δούμε ποια είναι η τελική μορφή του τοίχου μας. Στη συνέχεια θα δούμε πώς μπορούμε να επιλέξουμε τη μη γραμμική ανάλυση αυτή τη φορά, έχοντας επιλεγμένο και τον κόμβο ελέγχου, για παράδειγμα τον 20. Εδώ λοιπόν εκτελείται η ανάλυση από το ίδιο το πρόγραμμα και στο παράθυρο που ανοίγει βλέπουμε σε όρους παραμορφώσεων για τον κόμβο ελέγχου ότι το capacity displacement είναι μεγαλύτερο από το target displacement. Χρήσιμες πληροφορίες εδώ μπορούμε να πάρουμε και από την καμπύλη ικανότητας, όπου συνδέονται οι παραμορφώσεις με τις επιταχύνσεις. Στην οριζόντιο άξονα είναι η παραμόρφωση, στον κατακόρυφο είναι η επιτάχυνση. Εδώ λοιπόν μπορούμε να δούμε την εξέλιξη του κινηματικού μηχανισμού πέρα από την αρχική διαμόρφωση που είχαμε κάνει. Βγαίνουμε λοιπόν από αυτό το παράθυρο και συνεχίζουμε στο τρισδιάστατο επιλέγοντας την σχετική εντολή. Σε αυτό λοιπόν το παράθυρο, όπως και στην εκτός επίπεδου, μπορούμε να δούμε τον απαραμόρφωτο τοίχο και τον παραμορφωμένο, με βάση τον κινηματικό μηχανισμό που έχουμε ενεργοποιήσει βέβαια. Πάμε να δούμε όμως ένα άλλο παράδειγμα. Και σε αυτό το κτίριο που θα δούμε δεν υπάρχει η συμπεριφορά box. Θα δείτε λοιπόν ότι στη μία κατεύθυνση δεν υπάρχουν καν τοίχοι όπως είναι εδώ και αργότερα θα δούμε ότι θα προσθέσουμε ένα τοίχο με αψίδες. Πάμε λοιπόν ξανά μέσω του
πρόσθετου open, θα εισάγουμε σε όψη τον τοίχο που θέλουμε να περιγράψουμε μέσω αρχείου DXF με την κατάλληλη κλίμακα. Κλικάρουμε λοιπόν στο σημείο που θέλουμε και καθορίζουμε το υλικό του τοίχου και το πάχος. Εδώ λοιπόν θα βάλουμε ότι είναι 50 εκατοστά, θα χρησιμοποιήσουμε όχι το τετράγωνο αλλά μία πολυγραμμή. Εισάγουμε λοιπόν τις γραμμές που θέλουμε και αντίστοιχα τα τόξα για να δημιουργήσουμε το κλειστό περίγραμμα του τοίχου. Βλέπουμε λοιπόν ότι η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη και μπορούμε να δημιουργήσουμε ακόμα και τις πιο σύνθετες όψεις τοίχων. Αυτό λοιπόν που κερδίζουμε εδώ είναι ότι μπορούμε να περιγράψουμε με ακρίβεια κάθε τοίχο που υπάρχει σε μία κατασκευή. Κλείνουμε λοιπόν εδώ το περίγραμμα, βλέπουμε ότι με κίτρινο χρώμα έχει αναγνωριστεί ο τοίχος και αν πάμε στο 3D, στο σημείο που νωρίτερα βλέπαμε κενό, θα δούμε ότι έχει τοποθετηθεί ο τοίχος όπως ακριβώς θέλουμε. Επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία και για τις άλλες πλευρές του κτηρίου μας, εισάγοντας δηλαδή και τους άλλους τοίχους και φτάνουμε στην τελική μορφή που έχει το κτίριό μας. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ολοκληρωμένες τις πλευρές, το περίγραμμα του κτηρίου μας λοιπόν, και όπως και στο προηγούμενο παράδειγμα θα προχωρήσουμε στην κινηματική ανάλυση. Πάμε λοιπόν να δημιουργήσουμε τον πρώτο κινηματικό μηχανισμό, πληκτρολογούμε το όνομα που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε και επιλέγουμε την εντός επίπεδου. Πάμε λοιπόν στην μπροστινή όψη του κτηρίου μας, δημιουργούμε αυτόματα το μπλοκ, το αναγνωρίζει το ίδιο το πρόγραμμα λοιπόν και ξεκινάμε την διάσπαση αυτού του τοίχου σε μικρότερα τμήματα με βάση τις εκτιμούμενες γραμμές αστοχίας. Διαχωρίζουμε λοιπόν αυτό το τοίχο σε μικρότερα τμήματα και στη συνέχεια θα εισάγουμε και τις αρθρώσεις εξωτερικές και εσωτερικές. Προχωράμε λοιπόν τη διαδικασία. Εισάγουμε αρχικά όπως και πριν τις εξωτερικές αρθρώσεις και μετά τις εσωτερικές, ώστε να δημιουργηθεί μια αξιόπιστη κινηματική αλυσίδα. Ο χρήστης θα μπορούσε βέβαια να επιλέξει και άλλη μορφή και να κάνει ξανά τον έλεγχο. Έχουμε όλα τα πιθανά σενάρια ενεργά αν θέλουμε. Αφήνουμε λοιπόν την επιλογή στο μη γραμμική και στα βήματα που έχει το ίδιο το πρόγραμμα και εδώ βλέπουμε ότι ο έλεγχος ικανοποιείται σε όρους παραμορφώσεων. Θα δούμε εδώ και την αντίστοιχη καμπύλη ικανότητας. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την εξέλιξη του κινηματικού μηχανισμού πέρα από την αρχική διαμόρφωση. Ένα άλλο σημαντικό εργαλείο στο τρεμούρι, το οποίο σχετίζεται με τον επιλήτη Open, είναι και η εισαγωγή ελκυστήρα. Όταν λοιπόν έχουμε ένα κινηματικό μηχανισμό ο οποίος αστοχεί για την απαιτούμενη επιτάχυνση, μπορούμε να εισάγουμε έναν ελκυστήρα ως μέτρο επέμβασης, μονό ή διπλό, να δώσουμε εδώ τη διάμετρο που θα έχει και το πάχος του τοίχου στα δύο άκρα, ενώ στο τέλος του ελκυστήρα μπορούμε να εισάγουμε και ένα έλασμα αγκύρωσης. Με βάση αυτά λοιπόν το πρόγραμμα έχει δημιουργήσει το διάγραμμα δύναμης παραμόρφωσης και έχει βρει τα αδρανειακά στοιχεία του ελκυστήρα. Πάμε λοιπόν να εκτελέσουμε ξανά μη γραμμική ανάλυση με τα επιμέρους βήματα που έχει ήδη το πρόγραμμα, με κόμβο ελέγχου τον κόμβο με αριθμό 14. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχουμε επάρκεια σε όρους παραμορφώσεων, το capacity είναι 46, το target είναι 13 και εδώ βλέπουμε πάλι την καμπύλη ικανότητας. Στην αρχή λοιπόν εδώ πέρα παρατηρούμε την επιρροή του ελκυστήρα στον κινηματικό μηχανισμό. Στο 1 λοιπόν 94 βλέπουμε ένα οριζόντιο τμήμα πλέον που έχει προσθεθεί και θα δούμε σε λίγο πώς επηρεάζει γενικότερα η εισαγωγή του ελκυστήρα τη γενικότερη παραμόρφωση. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τη σταδιακή μετακίνηση του τοίχου και των επιμέρους τμήματων
Βλέπουμε λοιπόν ότι το μεσαίο τμήμα, εκεί που είναι το μεγάλο τόξο, έχουμε μικρότερες μετακινήσεις, ενώ έχουν αυξηθεί στο τελευταίο άνοιγμα σε σχέση με την αρχική κατάσταση πριν την εισαγωγή του ελκυστήρα. Πάμε να δούμε ένα άλλο παράδειγμα, όπου εδώ θα δούμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όχι DXF αρχείο το οποίο έχουμε σχεδιάσει, αλλά πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μία φωτογραφία που έχουμε βγάλει από ένα υφιστάμενο κτίριο. Ας πούμε λοιπόν ότι θέλουμε να εισάγουμε αυτή την εικόνα. Θα πάμε πάλι μέσω της όψης να καθορίσουμε τα στοιχεία του τοίχου, δηλαδή το πάχος, αν υπάρχει κεντρότητα, και με την polyline θα έρθουμε εδώ να περιγράψουμε εκείνα τα στοιχεία που θέλουμε να ληφθούν υπόψη στον κινηματικό μηχανισμό. Εδώ λοιπόν θα περάσουμε μόνο το περίγραμμα του τοίχου, χωρίς να βάλουμε άλλα στοιχεία, όπως είναι για παράδειγμα αυτά που βλέπετε στη στέγη. Κλικάρουμε λοιπόν τα σημεία που επιθυμούμε για να φτιάξουμε ένα κλειστό περίγραμμα. Αυτός ο τρόπος μας βοηθάει να κάνουμε πάρα πολύ γρήγορα την προσομοίωση. Θα πάμε με τον ίδιο τρόπο, εισάγοντας κάποια ορθογώνια, να περάσουμε και τα ανοίγματα και στη συνέχεια, εφόσον δεν έχουμε ένα 3D μοντέλο το οποίο έχουμε δημιουργήσει νωρίτερα, θα περάσουμε χειροκίνητα τα φορτία, ενώ αν είχαμε το 3D μοντέλο αυτά θα εισαγόντουσαν απευθείας. Βλέπουμε λοιπόν τη 3D μορφή του τοίχου που δημιουργήσαμε και στη συνέχεια θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε και τους σχετικούς ελέγχους. Αυτή τη φορά θα κάνουμε για την εκτός επίπεδου κάμψη, για την εκτός επίπεδου παραμόρφωση, συγγνώμη. Πάμε λοιπόν να εισάγουμε και φορτία. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι θέλουμε να βάλουμε ένα συγκεντρωμένο φορτίο σε συγκεκριμένα σημεία του τοίχου μας. Στο GKN λοιπόν θα βάλουμε ένα μόνιμο φορτίο στις θέσεις αυτές που υπάρχει επιπλέον βάρος στην κατασκευή μας πάνω στον τοίχο. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και για άλλα φορτία, όπως είναι αυτά της στέγης ή των εσοχών που βρίσκονται στις βεράντες του πάνω ορόφου. Εδώ λοιπόν θα εισάγουμε ένα δεύτερο μόνιμο φορτίο στο GK2 και ένα κινητό. Αυτά λοιπόν τοποθετούνται στα σημεία που θέλουμε. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να περάσουμε και γραμμικά φορτία. Για παράδειγμα εδώ προσθέτουμε τα φορτία της στέγης. Στην ουσία τα φορτία αυτά είναι αυτά που αποδίδονται στον τοίχο μας από την επιφάνεια επιρροής που έχει. Καθορίζουμε λοιπόν τις τιμές των φορτίων. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να εισάγουμε φορτία τελείως γραφικά σε επιλεγμένες θέσεις, για παράδειγμα εκεί που ενδεχομένως υπάρχει ένα πατάρι ή στις θέσεις που έχουμε, όπως είπαμε, τις βεράντες. Σκοπός μας λοιπόν είναι να περιγράψουμε τα φορτία τα οποία μεταφέρονται από άλλα οριζόντια στοιχεία πάνω σε αυτόν τον τοίχο και θα μπορέσουμε μετά να κάνουμε και την ανάλυση. Σε αυτό το παράδειγμα λοιπόν το τελευταίο θα δούμε πώς θα ενεργοποιήσουμε τους κινηματικούς μηχανισμούς για να κάνουμε έλεγχο για τις παραμορφώσεις εκτός του επίπεδου, καθώς στο προηγούμενο τμήμα της παρουσίασης είδαμε τι γίνεται με την εντός επίπεδου και το πρόσθετο open. Πάμε λοιπόν εδώ να δημιουργήσουμε ένα κινηματικό μηχανισμό, βάζουμε την περιγραφή, καθορίζουμε λοιπόν το όνομα για να μπορέσουμε να αναγνωρίσουμε στη συνέχεια ποιος είναι αυτός ο μηχανισμός. Βλέπουμε αυτή την διακεκομένη γραμμή που είναι η τομή, κάνουμε απευθείας αναγνώριση του τοίχου και εισάγουμε τον πόλο περιστροφής, το σημείο λοιπόν στήριξης αυτού του ενιαίου μπλοκ. Έχουμε διαφορετικές επιταχύνσεις αναστάθμη επιτελεστικότητας και εδώ πάμε να κάνουμε τον έλεγχο θεωρώντας γραμμική ανάλυση και με στήριξη στο κάτω μέρος. Εδώ βλέπουμε λοιπόν ότι έχουμε αστοχία, έχουμε ανεπάρκεια, το capacity είναι μικρότερο από το target. Πάμε λοιπόν να δούμε εδώ και την παραμόρφωση.
Και ας δημιουργήσουμε τώρα ένα δεύτερο μηχανισμό. Να δούμε αν υπάρχει πιθανότητα ανατροπής του πάνω μέρους αυτού του τοίχου. Δημιουργούμε λοιπόν πάλι ένα κινηματικό μηχανισμό για την εκτός επίπεδου παραμόρφωση. Θα εισάγουμε με μία πολυγραμμή, θα περιγράψουμε το μπλοκ μας. Αυτή τη φορά είπαμε είναι το μπλοκ που βρίσκεται στο πάνω τμήμα, θεωρώντας ότι και αυτό μπορεί να ανατραπεί περί το κάτω μέρος του τοίχου, όπως περιγράφεται εδώ από την στήριξη που βάζουμε, από τη δέσμευση. Και εδώ λοιπόν κάνουμε τον έλεγχο, θεωρώντας όμως αυτή τη φορά ότι έχουμε στήριξη σε άνω στάθμη για να γίνει αναγωγή των επιταχύνσεων. Και εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι αυτός ο τοίχος ανατρέπεται με την δεδομένη επιτάχυνση που δώσαμε για τον ear collapse και θα ανατραπόταν ακόμα και αν αυτός ο τοίχος ήταν στηριγμένος στην ουσία στο έδαφος αντί στην πάνω στάθμη. Όπως έχουμε δείξει και σε άλλο σεμινάριο, από εκεί και πέρα, ανάλογα με τις αστοχίες, θα πρέπει ο χρήστης, ο μελετητής, να προχωρήσει σε κατάλληλες επεμβάσεις για να περιορίσει αυτές τις μετακινήσεις. Βλέπουμε λοιπόν εδώ την αστοχία από αυτό το κινηματικό μηχανισμό. Στο ergocad.eu/τρεμούρι μπορείτε να βρείτε όλα μας τα εγχειρίδια και φυλάδια για το πρόγραμμα Τρεμούρι. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube για να ενημερώσετε για όλα τα νέα webinars.